Λοιπόν, αυτό είναι το τερέν για σήμερα. Θα παρακολουθήσουμε τον Ονό, ο οποίος θα κάνει το άλμα από τα 6 μέτρα με το κεφάλι. Έλα, τα εγκόμια σε έχω κάνει, άντε τι άλλο να πω. Μετά πηδάει ο Γιάννης ο Τεβεκίδης από το από πολύ ψηλά και θα βάλει την πιο τρελή φαντασία του. Έλα, νονέ, δώσε. Μην κρύβεις το πλάνο ρε Ιορδάν. Τζοτζο, ποιος είναι λίγο συνάκρ. Έλα Βάγκο. Άρε Άριελ. Άριελ, το λιγότερο. Το λιγότερο. Έλα χειροκρότημα. Έλα πουλί. Γιάννη, βάλε τρελή φαντασία πάλι. Αλλά μην πες με τα αρχίδια. Πλάγια, πλάγια. Ου! Χαιρέτα ρε. Εκεί. Νονέ, κι άλλο. Κι άλλο. Θες άλλο. Τελειώσαμε. Εδώ όλοι οι παρέοι τρελοί. Ο Γιάννης ο Fisherman μας έφερε ένα χταπόδι πριν. Μπορεί να έχει ψοφήσει, αλλά μας το έφερε, δεν έχει σημασία. Σόφιο ένα μήνα. Το loop. Διπλό τελικά. Γιατί έπασα νερό. Είσαι κατεργάρς.